Η επαναφορά του σε θέση ηρεμίας είναι η γρηγορότερη από όλες τις παρόμοιες φυλές. Έτσι, μαστιφ, είτε είναι Rottweiler, είτε είναι πρέσα κανάριο, είτε είναι ακόμη γερμανικό πιμενικό. Θα φυλάξει, θα έρθει στα κόκκινα, στο maximum, και σε δευτερόλεπτα μόλις φύγει ο κίνδυνος θα είναι σαν να μην έγινε τίποτα. Αυτό ωραία. Το πιστοποιώ σαν εκπαιδευτής, όπως θα μου πεις και εσύ, αν τα λέω σωστά, είναι ένας σκύλος που μέχρι μια ηλικία δεν φαντάζεσαι τη σοβαρότητα που ακολουθεί. Δηλαδή βλέπεις ένα σκύλο που θα μπορούσε να τον πεις λαμπρατόρα, ας πούμε. Έτσι, μια συμπεριφορά παιδική. Όταν είναι μικρός. Ναι, βέβαια. και μόλις πια ενηλικιωθεί, ξαφνικά βλέπεις μια μέρα το βλέμμα ότι έχει σοβαρέψει πια. Από δικιά μου εμπειρία βγάζουν μια ψευτοφύλαξη στο χρόνο πάνω. Ξέρεις τι, καταλαβαίνεις τι είναι. Ας το πούμε δηλαδή ότι κάνει ότι φυλάει, θα φοβηθεί, σαφώς και θα φοβηθεί. Αλλά από 1,5 χρονών. Αρχίζει και τον τζιγκλάει το ενστικτό. Ναι. Εκεί φανερώνει αυτό που τον έχει κάνει διάσημο αυτό το σκύλο, ότι δεν φοβάται τίποτα. Έτσι. Ένα σκύλος που φοβάται, γιατί θα το αναλύσουμε αυτό, ένα κάνε κόρσο που φοβάται, είναι μια εκτροφή που πήγε στραβά ή ένας ιδιοκτήτης που δεν ζήτησε τη βοήθεια του εκτροφέα για να το μεγαλώσει ισορροπημένο, όπως λέμε. Είναι πολύ σημαντικό όταν παίρνουμε ένα σκύλο να επιλέγουμε να πάρουμε έναν άνθρωπο από έναν άνθρωπο που θα είναι δίπλα μας σε όσα δεν ξέρουμε. Σε όλη τη διαδικασία. Ωραία. Καταρχήν συγχαίρω για την ηρεμία αυτού του σκύλου. Έτσι δεν είναι μόνο θέμα του χαρακτήρα του, είναι και θέμα δικής σου δουλειάς. Αλλά θέλω τώρα, μια που έθεσες σε αυτό το θέμα με τις φοβίες, και εγώ σαν εκπαιδευτής μπορώ πια να στο πιστοποιήσω, ότι 7 στα 10 κάνε κόρσο που βλέπουμε είναι φοβικά. Έτσι, και μας καλούν να αντιμετωπίσουμε τέτοιου είδους καταστάσεις που πολύ συχνά αυτές οι φοβίες μετά από κάποιο χρονικό διάστημα αρχίζουν και ξεσπάνε σε επιθετικότητες. Τι συμβαίνει τώρα? Έτσι ακριβώς, Χριστό. Ορμάει ο σκύλος που φοβάται. Ο σκύλος που έχει αυτοπεποίθηση το ξέρεις ότι δεν ορμάει χωρίς λόγο. Θα σου πω, η φοβία κατά κύριο λόγο είναι κληρονομική. Οπότε δεν πρέπει να κάνουμε εκτροφή σκυλιά που έχουν δείξει φοβικές έχουν σημάδια φοβία. Σημάδια, όχι. Είναι το αγόρι μου. Αυτό είναι. Αυτή είναι η ευτυχία του. Αυτό είναι η ήρεμη δύναμη. Έτσι. Αυτό ακριβώς. Το Forza Gentile προέρχεται από την ήρεμη δύναμη. Λοιπόν, δεν πρέπει να γίνεται εκτροφή φοβικών σκύλων. Εγώ προσωπικά έχω δει σκυλιά που έχουν στεφτεί πρωταθλητές και όταν πήγαιναν να τα εξετάσουν οι κριτές, κρυβόταν από το φόβο τους. Τι είναι τώρα, είναι το κονκλάβιο που λένε αυτό, δηλαδή? Είναι πολλά λάθη. Ναι. Είναι θέμα Ελλάδος ή γενικά γίνονται αυτά παντού στις μορφολογίες? Γίνονται παντού. Ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Δεν είναι μόνο η Ελλάδα. Στην Ελλάδα δεν ξέρουν να τα κρύβουν. Γίνονται λίγο πιο χοντρογωμένα. Ναι, πιο φανερά. Γίνονται παντού. Γίνονται στο πανευρωπαϊκό, γίνονται στο παγκόσμιο. Βλέπεις παγκόσμιους πρωταθλητές από Ρωσία και τα λοιπά, σκυλιά που θα μπορούσαν κάλλιστα να διακριθούν και σε διαγωνισμούς boxer. Άρα αυτή η διαδικασία σκύλων που δεν έχουν το κανονικό ταπεραμέντο του κάνε κόρσο, που θα πούμε μετά γι' αυτό, δεν είναι μόνο σκύλοι ζευγάρωσα ένα κάνε κόρσο με το κάνε κόρσο του γείτονα, είναι και σκύλοι οι οποίοι εκτρέφονται μέσα σε εκτροφία, έτσι? Σαφώς. Μιλάμε για μια εκτροφή. Πρέπει να ψάξουμε τις γραμμές του σκύλου. Είπαμε από πού προέρχεται ο σκύλος, είπαμε ότι είναι άμεσος απόγονος του κάνης πούναξ. Είναι ένα σκυλί που